a chance to qualify for the $1 million prize in the biggest martial arts in the history. Ήρθα, διεκδίκησα το εισιτήριο. Και το πήρε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που νέα παιδιά και Έλληνες μαχητές παίρνουν ευκαιρία να παίξουν επιτέλους στο εξωτερικό. Είναι πολύ καλή προσπάθεια που έχει γίνει σε αυτό το sparring, το οποίο από όσο βλέπω από εδώ πέρα δεν είναι τόσο sparring, είναι κανονικός αγώνας. Έχουν ψυχή Έλληνες, είμαστε αθληταράδες, έχουμε την ψυχή, έχουμε την ενέργεια και μπορούμε να τα πάμε και πολύ καλά στο εξωτερικό. Επιτέλους αρχίζουν και μας δίνονται ευκαιρίες. Μεγάλη ευκαιρία αυτό για όλους. Να κάνω σπάριν έκανα, παρόλα αυτά τα πήγα πολύ καλά. Όλοι αυτό κυνηγάμε και γι' αυτό ετοιμαζόμαστε κάθε φορά. Υπόσχομαι ότι μπορώ να κάνω και την υπέρβαση. Άμα υπάρχει κίνητρο υπάρχει και θέληση, δουλειά. Θα προσελκύσει και άλλα περισσότερα ταλεντάκια που δεν ξέρουμε καν ότι υπάρχουν. Εδώ λοιπόν μπορεί να υπάρχει. Δεν θέλω να πω νέος Ζαμπίδης, γιατί Ζαμπίδης δεν βγαίνει άλλος. Αλλά μπορεί να υπάρχει καλύτερος. I would like to say congratulations to Greece, especially for media as you support the event, because without the impact on the media, you cannot make a huge product. You sold your soul to the evil and the lust and the passion and the money in you. And I stand